techblog.gr, είμαι ο Κώστας Βλαχάκης και σήμερα θα σας παρουσιάσω το LG Optimus G Pro. Το G Pro έρχεται με οθόνη αφής 5,5 inch τεχνολογίας True HD IPS με ανάλυση Full HD, δηλαδή 1920x1080 pixels. Ενσωματώνει τετραπύρινο επεξεργαστή Qualcomm Snapdragon 600 χρονισμένο στο 1,7 GHz, ενώ η μνήμη RAM είναι 2 GB. Έχει κάμερα 13 MP με LED flash και δυνατότητα λήψης βίντεο Full HD. Μπροστινή κάμερα 2,4 MP με δυνατότητα λήψης βίντεο Full HD. Έχει θύρα υπέρυθρον, NFC, είναι 4G. Η μπαταρία του είναι 3100 mAh, ενσωματώνει μνήμη 16 GB, δέχεται κάρτες μνήμης microSD έως 64 GB και τρέχει την έκδοση του λειτουργικού συστήματος Android 4.1.2 Jelly Bean. Πάμε να κάνουμε μαζί το hands-on. Εδώ είμαστε λοιπόν παιδιά με το LG Optimus G Pro και πάμε να προχωρήσουμε και να κάνουμε το αναλυτικό review, μιας και έχει πάρα πολύ πράγμα για να δείξουμε σε αυτό το καινούριο, σε αυτό το φρέσκο μοντέλο της LG, το οποίο συνεχίζει την πολύ καλή πορεία του G, του πρώτου μοντέλου, Optimus G. Νομίζω ότι έκανε μια πάρα πολύ καλή νέα αρχή η LG με εκείνο το μοντέλο. Ακολουθεί το G Pro με 5,5 inch οθόνη. Έρχεται από το χειμώνα το G2 με 5,2 inches. Εδώ πέρα έχουμε πάντως την καλύτερη συσκευή σε Android smartphone σήμερα της LG. Κυκλοφορεί μέσα στο μήνα, Ιούλιος 2013, η τιμή ακόμα δεν έχει ανακοινωθεί και μιλάμε για μια πάρα πολύ δυνατή συσκευή και από τα καλύτερα γενικά smartphone, όχι μόνο της LG, αλλά και ό,τι άλλο κυκλοφορεί αυτό το καλοκαίρι του 2013 στην ελληνική αγορά. Ας ξεκινήσουμε κουβεντιάζοντας για τον εξωτερικό διάκοσμο, όπως συνηθίζω να λέω, του G Pro. Μία συσκευή η οποία συνολικά, το σύνολό της μάλλον δεν είναι τόσο μεγάλο όσο ακούγεται το 5,5 inches. Δηλαδή έχουν προσπαθήσει να κάνουν καλή δουλειά σε ό,τι αφορά το περιθώριο. Μπορείτε να δείτε εδώ πόσο μικρό είναι. Αλλά και το πάνω κάτω δεν έχει μεγάλα κενά η οθόνη ώστε να γίνεται τεράστια. Νομίζω ότι έχουν προσπαθήσει και αυτές τις 5,5 inches τις έχουν βάλει σε όσο το δυνατόν μικρότερο μέγεθος μπορούσαν με την τεχνολογία που διέθεταν όταν σχεδίασαν και κατασκεύασαν αυτό το κινητό. Βλέπουμε και τα patterns πίσω, ουσιαστικά στο καπάκι, τα οποία είναι πάρα πολύ ωραία. Κάνουν κάτι σαν ανθρακόνημα, όχι ακριβώς όμως, πάντως και στον ήλιο είναι ακόμα πιο ωραίο αυτό πίσω. Να πούμε ότι το μαύρο, αυτό που βλέπετε, θα κυκλοφορήσει τώρα τις επόμενες μέρες στην ελληνική αγορά. Υπάρχει και ένα λευκό γενικά, αλλά δεν έχει γίνει ακόμα συζήτηση από την ελληνική αντιπροσωπεία για το αν πρόκειται να κυκλοφορήσει. Να πούμε ότι, να συνεχίσουμε μάλλον εδώ πέρα λέγοντας ότι αυτό εδώ πέρα το hard button ουσιαστικά έχει και LED μέσα και χρησιμοποιείται σαν LED ενδείξεων, δηλαδή άμα έχεις μια αναπάντητη κλίση, ένα εισερχόμενο SMS ή το ξυπνητήρι, έχεις πλήρη έλεγχο μέσα από το μενού αν θες να αναβοσβήνει και σε ποιες, υπό ποιες προϋποθέσεις. Επίσης υπάρχουν τα δύο capacitive, τα κουμπιά back και menu υποφωτιζόμενα, μπορείς να ορίσεις εσύ πόση ώρα θα παραμένουν ανοιχτά. Η κάμερα 2,4 MP, βλέπουμε εδώ πέρα και τη λεπτομέρεια στο μεγάφωνο μπροστά, LG διακριτικό πάνω. Πίσω για το pattern μιλήσαμε, LED flash, κάμερα 13 MP, το μεγαφωνάκι αυτό. Να ανοίξουμε και το καπάκι από πίσω, έχει NFC η συσκευή, είναι 4G. Να και το καπάκι του πίσω, καλής ποιότητας υλικά. Να το δούμε και μέσα, συγκεκριμένα είναι το μοντέλο E986, αυτή είναι η κωδική ονομασία. Με την μπαταρία 3140 mAh συγκεκριμένα. Υποδοχή για microSD, εδώ συγγνώμη, microSIM εδώ πέρα. Και βλέπουμε μέσα τη συσκευή, πραγματικά πάρα πολύ καλή δουλειά σε ό,τι αφορά την ποιότητα. Φαίνεται και τα πλαστικά του ξεχωρίζουν, αλλά και γενικά το πώς είναι η κατασκευή του και η σύνθεσή του, φαίνεται ποιοτική η συσκευή. Αυτό εδώ πέρα το κάλυμα του μεγαφώνου είναι μεταλλικό. Το βλέπουμε εδώ, μπράβο.
και ο φακός της κάμερας 13 MP που εξέχει. Ωραία. Έξοδος ακουστικών εδώ, θύρα υπέρυθρον εδώ πέρα για να το χρησιμοποιούμε το κινητό σαν τηλεκοντρόλ, για air condition, τώρα που είναι και καλοκαίρι, τηλεοράσεις, Blu-ray, DVD. Έχει μια πάρα πολύ μεγάλη λίστα με συμβατές συσκευές μέσα, του έχουν περάσει δηλαδή κωδικούς και πιστεύω ότι τουλάχιστον στις πιο τελευταίες τεχνολογίας συσκευές, τηλεοράσεις, εννοώ Blu-ray, DVD και τέτοια, θα τα καταφέρει να επικοινωνήσει με τη συσκευή σας και να την ρυθμίζει. Να το χρησιμοποιείτε σαν τηλεχειριστήριο. Νομίζω κάτι άλλο από εδώ, υποδοχή micro USB για σύνδεση με τον υπολογιστή και φόρτιση, το μικροφωνάκι εδώ πέρα και αυτό περιμετρικά το γκρι θα έλεγα γύρω γύρω που είναι ανθρακή μάλλον, που είναι φυσικά πλαστικό. Το βλέπετε έτσι γύρω γύρω να μας κάνει ένα ωραίο focus η κάμερα, μια χαρά. Αυτή είναι λοιπόν παιδιά η συσκευή. Το πάχος της είναι 9,4 χιλιοστά. Είναι λεπτή γενικά, δηλαδή για το μέγεθος, σε αυτό το μέγεθος δεν έχουμε συνηθίσει και ιδιαίτερα λεπτές συσκευές. Οι πολύ λεπτές γίνονται εκεί μέχρι τις 5 ίντσες. Σε αυτό το μέγεθος που πλέον ξεφεύγει, δηλαδή κατά τη γνώμη μου, εντάξει, smartphone, είναι ειδικών περιπτώσεων smartphone. Νομίζω ότι πάνω από τις 5 ίντσες πάμε αλλού. Το θέλουμε για ακόμα περισσότερα πράγματα και όχι για ένα απλό τηλέφωνο ή ένα SMS. Δεν αξίζει να κουβαλάς τέτοιο μέγεθος συσκευής άμα το θέλεις για απλά πράγματα. Περιορέξεως βέβαια ότι αρέσει στον καθένα. Κάτι άλλο οπότε εξωτερικά δεν έχω να σχολιάσω. Ας προχωρήσουμε μέσα στα ενδότερα της συσκευής. Βλέπετε επιτέλους αυτή τη δυνατότητα που θα ήθελα να τη δω ακόμα και σε 5-inch κινητά, ότι μπορεί να γυρίσει και σε landscape η οθόνη, αν το επιλέξεις βέβαια μέσα από το μενού, γιατί κάποιος μπορεί να του θυμίζει tablet. Κάποιος άλλος θα το κρίνει σαν tablet κατευθείαν βέβαια και θα πει βλαχάκι, αυτό δεν είναι smartphone, αυτό είναι tablet που παίρνει και τηλέφωνα. Δική σας αυτή το πώς θα το, που θα το κατατάξετε. Πάντως υπάρχει και η δυνατότητα να το γυρνάς έτσι και είναι πάρα πολύ ωραίο. Αν σας φαίνονται μικρά τα εικονίδια, υπάρχει επιλογή για εμφάνιση μεγαλύτερων εικονιδίων, τα οποία όμως θα είναι μεγαλύτερα και εδώ. Ενώ για παράδειγμα θα ήθελα να έχω την επιλογή σε αυτήν εδώ πέρα την κατάσταση, στο portrait, να έχω μικρά εικονίδια. Βλέπετε είναι πιο ωραία να χωράνε τόσα πολλά και να μην κάνεις πολλά loop. Πάντως, δείτε τι ωραίο και πόσο ωραίο το δουλεύετε η συσκευή σε landscape mode με τα μεγάλα εικονίδια. Άψογο. Μ' αρέσει πάρα πολύ πραγματικά αυτή η δυνατότητα. Και έτσι φυσικά στις εφαρμογές, ας μην μπερδέψει, και στο έτσι πίσω και οι κεντρικές μου οθόνες εδώ. Τέλειο, πολύ ενδιαφέρον, πολύ όμορφο, μου αρέσει το landscape. Σε ό,τι αφορά άλλες καστομιές που μπορούμε να κάνουμε στο μενού αλλά και στην οθόνη κλειδώματος κεντρική, να πω ότι έχει πάρα πολλά πράγματα. Δείτε για παράδειγμα εγώ τι έχω φτιάξει. Έχω βάλει αυτόν τον wallpaper, έχω βάλει να μου εμφανίζεται ο καιρός σε κάποια πόλη που έχω επιλέξει, η ώρα, έχω βάλει το techblog.gr, εδώ μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε να γράφει, ξέρω εγώ Ολυμπιακός ή Κώστας. Το ξεκλείδωμα έχω επιλέξει να γίνεται με αυτή την φάση, είναι ωραίο, αρκετά psychedelic, μ' αρέσει. Όλα αυτά παραμετροποιούνται μέσα από το μενού οθόνης κλειδώματος. Σε ό,τι αφορά τώρα εδώ μέσα στο μενού, πάλι έχετε τη δυνατότητα όπως θέλετε να το κάνετε να ρολάρει ή να είναι ατέρμονες, δηλαδή να ξαναγυρνάει όταν τερματίσει οι οθόνες ή να μην συνεχίζει το loop. Εδώ πια είναι η κεντρική οθόνη, να διαγράψουμε π.χ. τώρα εδώ για να μην με κουράζει εμένα κάποια από τις οθόνες οι οποίες δεν λειτουργούν και να έχω μόνο τρεις. Τέλεια, όλα αυτά και το πώς θα ρολάρουν είναι στο χέρι σας να τα ρυθμίσετε όπως θέλετε. Ένα άλλο ενδιαφέρον που έχει για να συνεχίσετε έτσι την παραμετροποίηση και νομίζω ότι θα πρέπει
να κάνω και λίγο zoom την κάμερα μπροστά για να το βλέπετε καλύτερα, κάπου εκεί. Ένα άλλο λοιπόν που ενδιαφέρον είναι ότι μπορείτε στα εικονίδια που έχετε στις κεντρικές οθόνες εδώ πέρα, ουσιαστικά δηλαδή θα μιλήσω και για το telecontrol, μπορείτε να, κρατώντας το παρατεταμένο, να επιλέξετε κάποιο άλλο εικονίδιο που θέλετε να το συνδυάσετε με την κάθε εφαρμογή, να το κάνετε όπως θέλετε. Δηλαδή το remote control μπορείτε να το βάλετε να έχει αυτή την οθόνη της τηλεόρασης. Μέσα από μια αρκετά μεγάλη λίστα διαφορετικών, το είδατε πώς γίνεται, αφού το κρατήσεις παρατεταμένα εκεί, εμφανίζει αυτό το πινέλο που σημαίνει σαν επεξεργασία ας πούμε, το πατάς πάλι πάνω και σου βγάζει τα διαθέσιμα εικονίδια. Και αν θέλεις να είναι και πιο μεγάλα, έχει την πλάκα του. Θέλω π.χ. να είναι τεράστιο το εικονίδιο της τηλεόρασης. Έχει το χαβαλέ. Και δείτε όμως τι άλλο ενδιαφέρον υπάρχει, ότι μπορείτε να φτιάξετε εικονίδιο από φωτογραφία σας. Και αυτό έχει πάρα πολύ πλάκα. Μπορείτε ακόμα να τραβήξετε και φωτογραφία του εαυτού σας. Δηλαδή για παράδειγμα θα έδειχνα αυτό το γατάκι. Ρίξτε μια ματιά. Μπορώ να το κάνω έτσι εδώ, να πατήσω OK και δείτε το Quick Remote έχει γίνει πιο μικρό. Πολύ γέλιο. Αυτό με τις φωτογραφίες που φτιάχνεις εικονίδια έχει πάρα πολύ πλάκα και το βρήκα μόλις το ανακάλυψα πολύ αστείο και έτσι ευχάριστο. Κάτι άλλο τώρα σε ό,τι αφορά γενικά εδώ στην παραμετροποίηση δεν έχω να πω, μεγάλα μικρά εικονίδια και τα λοιπά. Ας τα κάνω μικρά τα εικονίδια μέσα, δεν μπερδεύομαι, κάποια smartphone το back εδώ, κάποια άλλα εκεί, μπερδεύεσαι, πρέπει να αποφασίσουν οι εταιρείες νομίζω όλες μαζί και να μην κάνει ο καθένας ό,τι θέλει. Εμφάνιση μικρών εικονιδίων για να χωράνε όλα περισσότερα. Περισσότερο μέσα. Να πω σε ό,τι αφορά τα κουμπιά έξω ότι κάποιο camera button δεν υπάρχει, αλλά αυτό εδώ πέρα το κουμπί μπορείτε να το αντιστοιχίσετε με όποια εφαρμογή θέλετε και να ανοίγει αυτόματα. Αυτή τη στιγμή εγώ το έχω βάλει να μου ανοίγει το Quick Remote, το είδατε. Μπορώ όμως να το βάλω να κάνει οτιδήποτε άλλο, το default που έχει μέσα η συσκευή είναι το Quick Memo, που όπως θα έχετε δει και σε άλλες και νέες συσκευές, δηλαδή της νέας σειράς 2013 της LG, είναι ουσιαστικά μπορείς να πάρεις, να κάνεις σημειώσεις σε οποιαδήποτε οθόνη βρίσκεσαι ανά πάσα στιγμή, δηλαδή μες στον browser εδώ. Έχω συνδεθεί εδώ και στο τοπικό δίκτυο Wi-Fi. techblog.gr, τεχνολογία μας ενώνει. Δεν έχω πολύ καλό σήμα, βλέπω, στο Wi-Fi. 4G είπαμε η συσκευή, π.χ. είμαι εδώ πέρα. Διαβάζω κάτι για το iPhone 5S, αν θέλω, Quick Memo, οπα, τα σβήνω αυτά, να και η γόμα, και μπορώ να επιλέξω εδώ πέρα το μέγεθος και το χρώμα, θα πάρω το κόκκινο και να του γράψω, ξέρω εγώ, man, διάβασε εδώ πέρα τι συμβαίνει, αποθήκευση ή να το στείλω κατευθείαν σε ένα φίλο μου μέσω email, ή μέσω Bluetooth, ή μέσω να το ανεβάσω στο Google Plus και άλλα. Αυτό λοιπόν σε ό,τι αφορά το Quick Memo, το έχουμε δει και σε άλλες φετινές συσκευές LG. Διαφορετικά, εγώ το έχω ρυθμίσει με το... Μ' αρέσει πολύ το landscape, παιδιά, πραγματικά είναι super. Εγώ το έχω ρυθμίσει να κάνει το Quick Remote και μιας και το κουβεντιάζαμε, βλέπετε και ποιο είναι... Αυτό το έχω αντιστοιχίσει, μπορείς να ρυθμίσεις εδώ πέρα, σαλόνι, πνοδομάτια, κουζίνα, αίθουσα μελέτης, γραφείο, εγώ στο σαλόνι, ας πούμε, έχω ρυθμίσει την τηλεόραση LG που έχω, την LX9500 και μπορείς να αλλάζεις κανάλι ή να πηγαίνεις σε αυτό το state με το volume έτσι και να αλλάζεις κανάλι προς τα πάνω. Πληκτρολόγιο, αγαπημένο κανάλι, μπορείς να το αντιστοιχίσεις. Πάω πίσω ή, ή μέσω DLNA νομίζω,
να μοιράζεις εδώ πέρα τις... Α, να μεταφέρεις το περιεχόμενό σου από την οθόνη του κινητού στις τηλεόρασεις μέσω DLNA. Πρέπει να είναι συνδεδεμένα στο ίδιο δίκτυο Wi-Fi. Αυτά λοιπόν σε ό,τι αφορά και το Quick Memo, Quick Remote. Βλέπουμε αυτή τη στιγμή και, και το status bar από πάνω. Πώς είναι, μπορούμε να έχουμε και Miracast, που είναι ένα πρωτόκολλο που χρησιμοποιείται πολύ από τις εταιρείες consumer electronics, δηλαδή τηλεοράσεων, Blu-ray και τα άλλα, για ασύρματη σύνδεση συσκευής με συσκευή. Σαν δηλαδή στο DLNA βασίζεται αυτό, ή σαν να λέγαμε Wi-Fi Direct μεταξύ δύο κινητών, είναι το Miracast. Αυτό θα μπορούμε να μεταφέρουμε. Είναι δηλαδή ένα κοινό πρωτόκολλο που οι περισσότερες εταιρείες έχουν υπογράψει ότι θα χρησιμοποιούν για να μεταφέρεις το περιεχόμενο από συσκευή σε συσκευή ασύρματα, σε πραγματικό χρόνο δηλαδή, ό,τι βλέπει το κινητό να βλέπει και η οθόνη της τηλεόρασης. Εξοικονόμηση ενέργειας, υπάρχει μέσα εφαρμογή, αν πέσει κάτω από ένα ποσοστό τι να κλείσει το κινητό για να κρατήσει περισσότερο η μπαταρία του, και φυσικά επεξεργασία του τι θέλουμε να εμφανίζεται ή όχι στις... Στο status bar βλέπετε π.χ. το Miracast, εγώ δεν το χρησιμοποιώ, το εξοικονόμηση ενέργειας δεν θα ήθελα, λογαριασμοί και συγχρονισμός δεν με νοιάζει, πάντα το έχω, το Bluetooth δεν χρησιμοποιώ πια, ενεργοποίηση δεδομένων το θέλω πάντα αλλά δεν με νοιάζει να ανοίγω να κλείνω, ηχητικά προφίλ, quick remote, πάω πίσω, διαλέγω και σε ποιο σημείο θα είναι το καθένα, π.χ. το λειτουργία πτήσης, επειδή ταξιδεύω λέμε τώρα συχνά, θέλω να το έχω πάνω, πάω πίσω. Και βλέπουμε ότι έχουν μείνει λιγότερα εδώ και ποια είναι η σειρά τους. Οθόνη, εντάξει, θα τα πούμε και μετά, τα σπάει πραγματικά, η φωτεινότητά της είναι άλλο πράγμα και γενικά Full HD στις 5,5 ίντσες πηγαίνει πάρα πολύ καλά. Θα δούμε και βιντεάκια που έχω βάλει μέσα, ειδικά και κάποια που υπάρχουν μέσα προαποθηκευμένα, με εξαιρετική ανάλυση, κάνεις και zoom μέσα στο βίντεο την ώρα που αναπαραγάγεται. Ας το συνεχίσω να το έχω εδώ. Κατευθείαν από εδώ μπαίνεις και στις ρυθμίσεις, θα μιλήσουμε και για τις ρυθμίσεις. Συνεχίζω όμως με το status bar, λέγοντας ότι έχει και το κινητό έχει και τη λειτουργία Q-Slide, όπου μπορούμε να έχουμε έως δύο ταυτόχρονα ανοιχτές εφαρμογές στην οθόνη. Συγκεκριμένες όμως, βλέπετε ποιες είναι αυτές. Βίντεο, δηλαδή μπορούμε να έχουμε ένα βιντεάκι σε οθονίτσα ενώ σερφάρουμε στο ίντερνετ, τον browser μπορούμε να έχουμε, να πάρουμε κάποια σημείωση, ημερολόγιο ή αριθμομηχανή. Αυτές είναι οι υποστηριζόμενες εφαρμογές Q-Slide, δηλαδή μπορείτε να το δείτε. Είμαι πήγε στον browser εδώ πέρα, κάνει και κάποιο auto update, το talkback, ok. Είμαι στον browser εδώ και θέλω π.χ. να βλέπετε, εμφανίζεται η αριθμομηχανή, γιατί βρήκα μία τιμή π.χ. πόσο κοστίζει κάτι και θέλω να δω με τα μεταφορικά πώς μου έρχεται. Οπότε βλέπετε μπορώ να το ανοίξω ή να του αλλάξω μέγεθος ή π.χ. να το βάλω εδώ και να έχω το κομπιουτεράκι μου δίπλα, να επιλέξω κιόλας ποιο θα είναι το transparency. Θέλω δηλαδή να το ψιλοκλείσω τώρα να μην με ενοχλεί, αλλά θέλω να υπάρχει πίσω, να μπορώ να διαβάσω εδώ και μετά να το χρησιμοποιήσω και αν θέλω ή το κλείνω εντελώς ή το μεταφέρω ή full screen μπαίνω μέσα στη λειτουργία του. Ξανά έτσι, αφού έχει ανοίξει, πάει πίσω. Αυτά τώρα μπορούμε έως, δηλαδή την οθόνη που έχουμε και έως δύο τέτοια παραθυράκια ταυτόχρονα να ανοίξουμε από αυτές τις προκαθορισμένες... από αυτά τα προκαθορισμένα applications, να το πω έτσι, γιατί ουσιαστικά application είναι. Πάμε να ανοίξουμε και ένα βίντεο λοιπόν. Αυτό π.χ. Θα να το μεγαλώσω. Μπορώ να κάνω το transparency από πάνω. Να παίξω με το άλλο εδώ ή να συνεχίσω να λειτουργώ από πίσω την υπόλοιπη τη συσκευή.
ή να μπω και σε full screen. Και smart video φυσικά, όταν όμως το χρησιμοποιείς και το, όπως είδαμε, το application της αναπαραγωγής του βίντεο, ως που βλέπει μπροστινή κάμερα αν κοιτάς την οθόνη και αν δεν την κοιτάς σταματάει. Σταματάει να αναπαραγάγει δηλαδή και ξανά τσεκάρει το μάτι σου ότι κοιτάς την οθόνη και συνεχίζει. Αλλά είδαμε, ανακαλύψαμε μαζί ότι αυτό γίνεται μόνο αν έχουμε ανοίξει κατευθείαν εκείνη την εφαρμογή και όχι με τις πολλαπλές εφαρμογές ανοιχτά του Q-Slide. Επίσης να πω ότι αυτό το Smart Stay χρησιμοποιείται μόνο στην αναπαραγωγή βίντεο μέσα από το προεγκατεστημένο λογισμικό της LG. Αν βάλεις κάποιον άλλον player από το Google Play δεν υποστηρίζεται αυτό. Πάω πίσω λοιπόν. Ξανά. Τέλεια, έγινε και η ενημέρωση στο TalkBack. Οπότε μιλήσαμε και για το Q-Slide, Q-Quick Remote, όλα τα status bar τα είδαμε εδώ πέρα. Νομίζω ότι μπορούμε να συνεχίσουμε μέσα βλέποντας το μενού γενικά τι έχει τη συσκευή, αλλά και συγκεκριμένα πάμε να κουβεντιάσουμε λίγο για τις ρυθμίσεις. Wi-Fi, Bluetooth, δεδομένα κινητής τηλεφωνίας, τι καταναλώνει τι και το Wi-Fi μπορείτε να το βάλετε. Ρυθμίσεις κλίσεως, αυτό είναι ενδιαφέρον, πλαίσιο λέει ανάδυσης της ερχόμενης κλίσης, αν τραβάς βίντεο ή φωτογραφίες και κάποιος σε παίρνει τηλέφωνο ή μήνυμα, να σκάει pop-up πάνω για το τι συμβαίνει και να μην τρίζει απλά το κινητό ή σε άλλες περιπτώσεις να σταματάει αυτό που τραβάς και να εμφανίζεται η κλίση εισερχόμενη και το τι πρέπει να κάνεις. Πολύ ωραίο, εγώ το έβαλα σαν επιλογή, δεν ήταν by default. Απόρριψη με να δονείτε, εντάξει, ιδιωτικό, το κουμπί λειτουργίας να τερματίζει τις κλίσεις, διάρκεια κλίσεων, μείωση θορύβου όταν είμαστε σε περιβάλλοντα με δυνατό θόρυβο, tethering και δίκτυα, μέσω Bluetooth μπορούμε να μοιράσουμε τη σύνδεσή μας του ίντερνετ προς ένα υπολογιστή ή να το κάνουμε hotspot, ok, δίκτυα κινητής τηλεφωνίας, είπαμε LTE, 4G η συσκευή, πάω πίσω, ήχος, ηχητικά προφίλ, ωραίο αυτό, ένταση, το μεγάφωνο γενικά δεν είναι πάρα πολύ δυνατό, θα το θέλαμε πιο δυνατό, εδώ μην κοιτάτε τώρα, όταν, εντάξει, για κουφούς είναι άμα σε παίρνουν τηλέφωνο, θα το ακούσει, δεν υπάρχει περίπτωση, τρίζει κιόλας, δονείται. Αλλά σε ό,τι αφορά βίντεο και αναπαραγωγή βίντεο και μουσικής δεν παίζει δυνατά, ήχος με δόνηση, έξυπνος ήχος κλίσης, απαλή δόνηση, ένταση δόνησης, δόνηση ερχόμενης κλίσης, πώς θα το κάνει κιόλας, και η ένταση της δόνησης, και αυτό έχει πλάκα. Λες και γκαζόνι μηχανάκι είναι. Okay. Η ήχη, κανένα ήχος, παιδιά, ούτε να ακούγεται ούτε να δονείται την ώρα που πατάω πάνω στην οθόνη, πληκτρολόγια κτλ. Στο πληκτρολόγιο εννοώ το keyboard δεν το έχω βγάλει. Sorry. Πάμε προβολή, φωτεινότητα, από 0, ας το αφήσω κάπου εδώ πέρα για να κάνουμε τη δουλίτσα μας. Αυτόματη φωτεινότητα, εδώ, αυτόματη περιστροφή οθόνης, μέγεθος γραμματοσειράς, έξυπνη οθόνη. Ότι αν η συσκευή βλέπει ότι την κοιτάτε παραμένει ανοιχτή, δεν κλείνει. Έξυπνο βίντεο το Smart Stay, ας πούμε, ότι όταν τσεκάρει ότι βλέπεις βιντεάκι, μάλλον παίρνει τα μάτια σου πάνω από την οθόνη, πατάει παύση, δεν συνεχίζει να παίζει. Φως μπροστινό πλήκτρου οθόνης, αν θα είναι ενεργοποιημένο και πόση ώρα, εννοεί αυτά τα δύο capacitive. Και quick cover, άμα βάλουμε ένα αξεσουάρ θήκη, ώστε σε στυλ iPad, θυμάστε, εκεί το πρώτο είδαμε, όταν κλείνει το καπάκι, να κλείνει και η οθόνη, να ανοίγει. Εντάξει, αυτό εγώ δεν το έχω τώρα αυτή τη στιγμή. Βαθμονόμηση και LED κουμπί αρχικής οθόνης. Βλέπουμε σε ό,τι αφορά αυτό, ποια θα είναι η φωτεινότητά του, το βλέπετε ότι ανάβει, σβήνει και πότε θα το χρησιμοποιούμε. Για εισερχόμενη κλίση, αναπάντητη εκδήλωση, δηλαδή για εισερχόμενη κλίση το βλέπετε πως κάνει, αφύπνιση, ημερολόγιο και τ' άλλο. Ας το βάλω εδώ, θα το δούμε λίγο μαζί. Τώρα, οκ.
Okay. Οπότε έχουμε και πλήρη έλεγχο σε ό,τι αφορά το LED κουμπί αυτό, το hard key της κεντρικής οθόνης. Πάω πίσω, αρχική οθόνη, γενικά αυτό που σας είπα ότι έχουμε full παραμετροποίηση, κλείδωμα οθόνης και εδώ μπόλικα πράγματα. Χειρονομίες τώρα, κλασικά πράγματα, δεν έχει κάτι extreme, πράγματα που τα έχουμε δει αρκετούς μήνες τώρα. Αν απορροδογυρίσετε τη συσκευή για να σταματήσει να χτυπάει το ξυπνητήρι, εισερχόμενη κλίση σε αναμονή την ώρα που παίρνει το τουμπάρις και μπαίνει στη σίγαση ή πατάς δάξει το κουμπί δεξιά όπως σε όλα, το volume up, volume down, παύση βίντεο, αν αποδογυρίσετε τη συσκευή για παύση του βίντεο, μεταχείριση στοιχείων αρχικής οθόνης, αυτό που κρατάς παρατεταμένο το εικονίδιο και στρέφοντάς το μετακινείται, πράγματα που δεν θα τα χρησιμοποιήσετε σχεδόν καθόλου, τουλάχιστον αυτό που το τελευταίο και παλιά. Χειρονομίες όλοι τα είδαμε και λειτουργία με το ένα χέρι, όπου επειδή σου λέει ρε παιδί μου είναι μεγάλο το κινητό, πώς να το δουλέψεις, μπορείς να φέρεις το πληκτρολόγιο από τη δεξιά μεριά αν είσαι δεξιόχειρας για να το χρησιμοποιήσεις με τον δάχτυλο, από την αριστερή αν είσαι αριστερόχειρας, πλήκτρο κλίσεων, πατήστε το βέλος για να ρυθμίσετε τη θέση του καντράν κλίσης, τα έχω ρυθμίσει αυτά και μιας και είμαστε εδώ πέρα, πάμε να τα δούμε κιόλας, π.χ. στο τηλέφωνο, να. Αν είσαι αριστερόχειρας για να κάνεις έτσι, αν είσαι δεξιόχειρας, sorry, να το ανοίξω λίγο εδώ, το φέρνεις από εδώ και μπορείς με το ένα δάχτυλο να πάρεις τηλέφωνο τους φίλους που θέλεις. Και σε ό,τι αφορά το πληκτρολόγιο, να το δούμε εδώ. Κοιτάξτε, φάση που ανοίγει, βλέπετε, σε αυτό το state μπορείς έτσι... Σούπερ. Ενώ εδώ, δεν θυμάμαι πώς γίνεται, νομίζω, να το. Πάλι μπορείς να ρυθμίσεις, άμα θες με το ένα χέρι ή είσαι αριστερόχειρας με το άλλο. Και... Τώρα δεν ξέρω πώς ξαναέρχεται. Να το. Λοιπόν, τέλεια. Αυτά σε ό,τι αφορά τις λειτουργίες με το ένα χέρι, όπως τις ονομάζει LG. Πάω λίγο, έλα, να ζουμάρω, να τα βλέπουμε πιο καθαρά. Λειτουργία με το ένα χέρι, αποθήκευση. 16 GB είναι η ενσωματωμένη μνήμη του μοντέλου που έχω στα χέρια μου. Είχα διαβάσει και για 32 GB. Εδώ πάντως βλέπουμε συνολικός χώρος λέει 10,11, εντάξει ουσιαστικά το 16 GB είναι. Βλέπουμε και ο διαθέσιμος ποιος είναι αυτή τη στιγμή, 7,09, αλλά το έχω φορτώσει με γύρω στα 2,4 GB υλικό και βάλε και μερικά applications, άρα 2,5-2 κάτι, πρέπει γύρω στα 9,5 GB, 9,5 προς 10 GB να είναι ο διαθέσιμος αποθηκευτικός χώρος by default της συσκευής, τα 16 GB δηλαδή, είναι γύρω στα 9,5 για τον χρήστη και δέχεται κάρτες μνήμης microSD. Μπαταρία, εφαρμογές, πρόσβαση, ασφάλεια, πλήκτρο άμεσης πρόσβασης, αυτό που σας έλεγα εδώ το πλάι που το έχω βάλει στο Quick Remote εγώ, μπορείς να διαλέξεις, να το αντιστοιχίσεις με τι εφαρμογή θα ανοίγει ή με καμία ή με τι μπορείς να το κάνεις camera button αυτό αφού δεν έχει. Και θα το κάνω camera button για να μπούμε και εκεί. Σχετικά με το τηλέφωνο, πληροφορίες λογισμικού, 412 Jelly Bean, η έκδοση του LG Optimus G Pro που θα κυκλοφορήσει στην ελληνική αγορά τώρα μέσα στον Ιούλιο. Ε986, όπως είπαμε, ο κωδικός της συσκευής, με Snapdragon 600, χρονισμένο στο 1,7 GHz, τετραπύρινος, 2 GB μνήμη RAM. Αυτά λοιπόν παιδιά, σε ό,τι αφορά μέσα και το μενού, πάμε να ρίξουμε μια ματιά στην κάμερα με το πλήκτρο που μόλις τώρα έβαλα. Να δούμε τις λειτουργίες της μέσα. Έχει πολύ πράγμα για να ρυθμίσετε. Εδώ βλέπουμε τα settings γενικά. Έχει και εφαρμογή cheese, άμα του λες cheese και τέτοια να παίρνει φωτογραφίες. Να, cheese, smile, whisky, LG, kimchi. Το kimchi είναι ένα φαγητό με πολύ σκόρδο νοτιοκορεάτικο, το οποίο δεν μου αρέσει καθόλου όταν είχα πάει. Cheese! Εντάξει, και παίρνει φωτογραφία.
Okay. Και άλλη φωτογραφία. Και λήψη στιγμιότυπου. Ήταν προρυθμισμένη η επιλογή να τραβάει μερικές φωτογραφίες ουσιαστικά πριν πατήσω το κουμπί της λήψης για να μήπως πετύχω κάποια που ήθελα και δεν την πρόλαβα, κάποιος που τρέχει κάτι άλλο, κάποιος που τρέχει, ξέρω εγώ, ένας κλέφτης. Ωραία. Να το λοιπόν, βέλτιστες ρυθμίσεις για τη λειτουργία χρόνος λήψης στιγμιότυπου, οπότε παίρνει κάνα δυο φωτογραφίες πριν το πατήσεις, τις έχεις στη μνήμη και κάνα δυο μετά, μήπως χρειαστεί να πετύχεις κάποια άλλη καλύτερη. Βλέπουμε ότι υπάρχει και αυτόματη χρήση της κάμερας για να μην χρειάζεται να επιλέξεις ποια θα, που θα, αν είναι ας πούμε ηλιοβασίλεμα ή κάτι άλλο, καταλαβαίνει μόνο του με τον αισθητήρα. Οπότε δεν χρειάζεται να κάνεις κάτι με αυτή την επιλογή. Μπροστινή κάμερα. Οκ. Με βλέπετε. Νομίζω είναι καλή η ποιότητα. Τραβάει και Full HD βίντεο. Μέγεθος εικόνας 1920x1088. Ήχος κλίστρου. Μέγεθος εικόνας. Για να δούμε και το μπροστινό βίντεο. Δεν βλέπω εδώ τη ρύθμιση, αλλά είμαι σχεδόν σίγουρος ότι τραβάει Full HD. Pose και... Ναι, Full HD τραβάει. Και Pose ή Stop. Το LED Flash, να πω ότι είναι πάρα πολύ δυνατό, παιδιά. Οπα, το μάτιασα. Είναι ισχυρό το LED Flash, άρα δεν θα έχετε πρόβλημα όταν φωτογραφίζετε ναι, ή βιντεοσκοπείτε σε σκοτάδι, πραγματικά θα φωτίζει όλη την πλάση γύρω σας. Απενεργοποίηση. Κάποιες ρυθμίσεις εδώ μέσα στο βίντεο. Συγγνώμη. WDR εγγραφή, ζωντανό εφέ, διπλή εγγραφή, το κλασικό με το dual camera. Μπορείτε να βιντεοσκοπήσετε ή να φωτογραφίσετε ταυτόχρονα χρησιμοποιώντας την μπροστινή κάμερα και την μπροστινή και την κανονική. Ορίστε και να το βάλεις όπου θέλεις. Πάμε back και στο επίπεδο φωτογραφιών να βγω από το state του αυτόματου και να ρίξουμε μια ματιά HDR στις φωτογραφίες, πανόραμα, VR πανόραμα όπου μπορείτε να τραβήξετε ουσιαστικά έναν ολόκληρο θόλο του περιγυρού σας. Θα δείτε δηλαδή όχι μόνο 360 έτσι τακ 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 τακ, μπορείτε να φτιάξετε ολόκληρο σαν να είστε ας πούμε στο πλανητάριο, έναν ολόκληρο θόλο, θα δείτε. Δηλαδή, τραβάς μια φωτογραφία εδώ και σου λέει τώρα μπορείς να τραβήξεις εκεί, βλέπεις. Εντάξει, τώρα δεν το κατάλαβε. Μπορείς όμως να φτιάξεις έτσι γενικά δηλαδή και μετά να το κουνάς την οθόνη και να είναι ένα εντελώς τρισδιάστατο εφέ μέσα στο χώρο που φωτογράφεις. Αυτό είναι ωραίο, π.χ. άμα είσαι σε ένα δάσος, σε ένα κλαμπ κάπου, δεν έχεις μόνο στον οριζόντιο άξονα, αλλά και στον κάθετο και στον διαγώνιο, πώς να το πω. Γενικά έχεις σε όλες τις μοίρες ένα παζλ φωτογραφιών που συνθέτονται σε ένα. Και αυτό είναι το VR πανόραμα. Τι έχουμε τραβήξει εδώ. Όχι κάτι συγκεκριμένο. Αυτό λοιπόν σε ό,τι αφορά και το VR πανόραμα. Πάμε πάλι μέσα στην κάμερα, δεν τελειώσαμε από εδώ. Οπα. Και πολλαπλή λήψη, βελτιωμένη λήψη και διπλή κάμερα πάλι για τις φωτογραφίες.
Να με. Αυτά λοιπόν, παιδιά, σε ό,τι αφορά και την κάμερα μέσα. Παρατεταμένο το κουμπί εδώ πέρα, βλέπουμε όλες τις ανοιχτές εφαρμογές, εκαθάριση όλων. Μίλησα λοιπόν για το ένα χέρι, με το ένα χέρι χρησιμοποιώ κουμπί αριστερά, και slide, αλλαγή, γυρνάει σελίδα, landscape, όλα. Νομίζω είδαμε την κάμερα, νομίζω ότι μπορούμε να προχωρήσουμε μέσα με τις φωτογραφίες, το βίντεο και τη μουσική, αλλά και το σερφάρισμα στο ίντερνετ. Θα συνεχίσω, γιατί το είχα ανοίξει πριν με το σερφάρισμα στο ίντερνετ. Εντάξει, όπως θα τα περιμένατε όλα. Πάρα πολύ ωραία. Και εδώ υπάρχει και το status bar και μια μπάρα από κάτω, η οποία μπορείτε να την κρύψετε για να έχετε άμεση πρόσβαση στους σελιδοδείκτες σας ή να ανοίγετε άλλο παράθυρο. Όλα όπως θα τα περιμένατε, γρήγορα και σούπερ στον browser. Αυτό που δεν έκανα πριν είναι αυτό εδώ, να τσεκάρουμε το Full HD στην 5.5 οθόνη. Πάρα πολύ καθαρό. Σούπερ. Και νομίζω ότι μπορούμε να προχωρήσουμε, αφού είδαμε και τον browser μέσα στο album, να δούμε τις φωτογραφίες μας, ας δούμε και τις κάρτες μας. Το μπλε, το πράσινο, το κόκκινο, το λευκό, κίτρινο. Η γωνία θέασης είναι μεγάλη, αλλά βλέπετε ότι σε ελάχιστες μοίρες από το κέντρο-κέντρο κάνει λίγο αλλαγή, αλλά μετά ισιώνει και είναι full μέχρι άκρη. Αλλά δεν θα σας ταλαιπωρήσει πολύ, γιατί βλέπετε ότι δεν είναι εντελώς στην ελάχιστη γωνία. Πάντως στο καρφί μπροστά, δηλαδή άμα τη βλέπεις κάθετα, νομίζω αυτό εκεί μπορεί να φανεί λίγο, σε ό,τι αφορά τη γωνία θέασης. Έχει ένα μικρό gap μεταξύ του face to face και του αρχίζω να το γυρνάω, δηλαδή στο εκεί κάνει λίγο, έχει ένα θέμα, και μετά πάλι μέχρι το πλάγιο, εντελώς ας πούμε το σχεδόν κάθετο, παίζει μια χαρά. Είδαμε λοιπόν τις κάρτες μας. Πάμε να δούμε και κάποιες φωτογραφίες μέσα ωραίες. Πραγματικά η οθόνη είναι εξαιρετική. Τα χρώμα, δηλαδή αν κάτι θα κρατήσετε από αυτό το κινητό, είναι πραγματικά η οθόνη του. Θα εκπλαγείτε, θα ευχαριστηθείτε με την φωτεινότητα που έχει και την καθαρότητα. Καθαρά χρώματα, καθαρό λευκό, που δηλαδή, πώς να σας το πω, καθαρίζει ο αμβλιστροειδής του ματιού, καθαρίζει. Βλέπουμε εδώ κάποιες φωτογραφίες και εδώ. Ας πάω πίσω να δούμε και αυτές εδώ πέρα τις πολύ ωραίες. Σε ό,τι αφορά τη γωνία θέασης είπαμε ότι είναι υψηλή. Σούπερ, πραγματικά, επαναλαμβάνω, καθαρίζουν τα μάτια με αυτό που βλέπεις εδώ πέρα. Και σε ό,τι αφορά και το βίντεο που θα σας πάω αμέσως μετά, πραγματικά, ειδικά είδα ένα βιντεάκι και λέω, ρε παιδιά, λέω, αυτό ήταν που έβλεπα τόσο καιρό στα υπόλοιπα βίντεο, στις υπόλοιπες συσκευές που δοκίμαζα. Ήταν κάτι διαφορετικό και στο μέγεθος της οθόνης, αλλά και στην απόδοση. Πολύ ωραία, παιδιά, είναι, τα σπάει η οθόνη. Είναι δύο πράγματα θα κρατήσετε από αυτό το κινητό. Οθόνη και κάμερα. Θα ευχαριστηθείτε, full μιλάμε.
Τέλος πάντων, φεύγω και από εδώ. Πάμε λοιπόν στα βιντεάκια μέσα. Να τσεκάρετε, ξέρετε ποιο είδα. Το Wonders of Nature αυτό είναι. Ναι. Αυτό εδώ πέρα το βίντεο είδα και λέω καλά, αυτό έβλεπα και τις προηγούμενες φορές στα smartphones, τα που δοκίμαζα. Οχοχοχ, το ματιάσαμε. Το ματιάσαμε, παιδιά. Το ματιάσαμε. Συμβαίνουν αυτά και στις καλύτερες οικογένειες. Ρίχτε λοιπόν μια ματιά στο βίντεο που σας λέω. Στην ποιότητα. Να πω κάτι. Μήπως επειδή είναι Samsung το βιντεάκι μας τα κάνει αυτά. Μπορεί. Βλέπετε ότι σύροντας την μπάρα μας πηγαίνει και στο στιγμιότυπο που θέλουμε και μπορούμε να κάνουμε και zoom που σας είπα στο βίντεο και σου δείχνει εδώ που είσαι. Ταχύτητα αναπαραγωγής, ξάκρισμα, εντάξει κάποιες ρυθμίσεις εδώ, εφέ ήχου, φωτεινότητα. Και πάμε να σας δείξω, μου τα χάλασες στο βίντεο. Πάμε να σας δείξω κάποια προεγκατεστημένα μέσα, να πάθετε την πλάκα σας, σε ό,τι αφορά την ανάλυση. Πάω πίσω, να δούμε και ποιο άλλο, θέλω να δω και αυτό. Εξαιρετικά βίντεο, ειδικά αυτό τα σπάει με το snowboarder. Τι έπαθε όμως τώρα και κολλάει, δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. Μας την έφερε. Α, είναι με το smart stay ρε παιδιά. Ρε παιδιά, είναι με το smart stay, δεν έχει τη φάτσα μου μπροστά. Το είδατε που άνοιξε εκεί πέρα το εικονίδιο. Μα τρελάθηκα και γορονάτο. Γι' αυτό, να το πάλι που με κοίταξε. Μα έφαγα πακέτο τώρα, λέω Χριστέ μου. Τώρα με κοιτάει η κάμερα. Άρα δεν είναι και τόσο. Λοιπόν, πάω να το αλλάξω αυτό. Γιατί τα μπερδέψαμε λίγο εδώ πέρα και θα μείνουν, πήγα να μείνουν εντυπώσεις που δεν μου αρέσουν, γιατί δεν το αντιμετώπισα αυτό όλη τη διάρκεια που δούλευα τη συσκευή και λέω τώρα, όπα τι γίνεται, τι τους λέω εδώ πέρα για Snapdragon 600 και τα λοιπά. Είναι όμως το Smart Stay, το οποίο θα πάω να βγάλω. Όπα, άντε τώρα να θυμηθείς που είναι. Προβολή, έξυπνη οθόνη, έξυπνο βίντεο. Άντε για... Πού είναι τα άλμπουμ. Εδώ είναι, πάμε. Βάζω και μουσική τέρμα. Το αφήνω λίγο να το απολαύσετε, γιατί είναι ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο. Δεν πήγα για
snowboard. Κάνω μια φορά το χρόνο. Πάω. Skate βλέπετε παλιά. Τους βλέπω και τους καμαρώνω. Αυτά είναι. Αγόρι μου, κάνε το 360. Έτσι να γουστάρουμε. Και το zoom που σας έλεγα έχει τη φάση του. Ειδικά σε τέτοια ευκρίνεια το βλέπεις λες και είναι pure view, έτσι. Λοιπόν, είδαμε λοιπόν και βίντεο, αρκετά χασομερίσαμε. Μου ήρθανε πίσω memories με τα skate και τα BMX που κάναμε. Και πάμε να ακούσουμε λίγο και μουσικούλα πριν κλείσουμε το βίντεο, γιατί βλέπω ότι γράφουμε ήδη 3 τέταρτα και wow, έχουμε πολύ πράγμα. Πάμε να ακούσουμε και τη μουσική, το ηχείο που θα ήθελα, επαναλαμβάνω, σε επίπεδο μουσικής να ακούγεται πιο δυνατά. Τσίριζε, είδατε τώρα εδώ στο βίντεο. Έλα, μουσική, εδώ. Ξέρω, κάτι ρύθμισα λάθος όταν το δοκίμαζα και μου ακουγόταν σιγανό. Εδώ πέρα βαράει μπόμπα. Δεν ξέρω. Εντάξει. Όχι. Δυνατό είναι. Είναι, δεν είναι, τώρα με έχει μπερδέψει. Dolby Mobile στα ακουστικά, τύπου Beats Audio ας πούμε. Α, το βρίσκεις και στο YouTube, καλό. Και φεύγει εντελώς. Εντάξει. Πώς το είδατε το ηχείο, με μπέρδεψε. Λοιπόν, παιδιά, ολοκληρώσαμε την παρουσίαση του LG Optimus G Pro. Πιστεύω ότι ήταν πολύ χορταστική, χορταστική παρουσίαση. Άξιζε να αφιερώσουμε τόσα λεπτά για αυτό το smartphone και νομίζω ότι είμαστε πανέτοιμοι, βλέποντας εδώ πέρα τον καιρό στο Σαν Φρανσίσκο, αγαπημένη πόλη, να κλείσουμε με τον επίλογο. Πάμε. Αυτό ήταν λοιπόν, παιδιά, το LG Optimus G Pro. Μια τούμπανο συσκευή θα έλεγα, 5,5 ίντσες. Δεν ξέρω, οριακά ίσως για κάποιους να εξακολουθήσετε να το ονομάζετε smartphone και όχι ταμπλετόφωνο. Κοιτάξτε, παιδιά, όλα είναι θέμα συνήθειας. Αν πας τώρα από τις 3,8 ίντσες ή τις 4,3 σε αυτό, θα πεις, μάλλον αν το δεις στα χέρια κάποιου αλουνού ή σε κάποιο κατάστημα σε προθήκη να το δουλέψεις, θα πεις «Παναγιά μου, τι είναι αυτό, τι παντούφλα είναι αυτή». Εντάξει, αν έχεις φτάσει και έχεις ξεπεράσει το θέμα, ας πούμε, με το μέγεθος και είσαι τώρα στις 5 ίντσες, το σκέφτεσαι πιο εύκολα να μεταπηδείς στις 5,5. Παρ' όλα αυτά, δικαιολογώντας και πάλι αυτό που είπα στην αρχή, ότι όλα είναι θέμα συνήθειας, θέλω να σας πω ότι επειδή αλλάζω τακτικά συσκευές που έρχονται εδώ πέρα για δοκιμή, παρένθεση, έρχονται και επιστρέφονται, γιατί λαμβάνω κάτι μηνύματα, Κώστα, εσύ που έχεις τόσα κινητά, σε παρακαλώ, έχω κάποιο πρόβλημα, στείλε μου ένα. Δεν υπάρχουν, παιδιά, αυτά που λέτε. Μόνο τα Χριστούγεννα
κάνω κάτι δωρεές σε ιδρύματα. Δεν υπάρχουν. Τα κινητά έρχονται και επιστρέφονται. Και μάλιστα πολλές φορές μας τα ζητάνε και πάρα πολύ γρήγορα πίσω. Δεν μας τα αφήνουν ούτε μία εβδομάδα και τρέχουμε. Είμαστε ως εδώ. Άρα, τι ήθελα να πω λοιπόν. Ότι επειδή αλλάζω τακτικά συσκευές που έρχονται εδώ πέρα για δοκιμή, να ξέρετε ότι είναι όλα θέμα συνήθειας. Δηλαδή, στο μεγάλο σου παίρνει μια-δυο μέρες να το συνηθίσεις. Όταν όμως μετά το έχεις και θα μου φύγει δηλαδή το G Pro, γιατί εγώ το G Pro το έχω από το Μάιο. Το κράτησα ένα 20ήμερο, το είχα πάρει μαζί μου και Σαν Φρανσίσκο. Γύρισα, ήταν ένα-δύο κομμάτια στην Ελλάδα, το επέστρεψα στην LG. Τώρα έχω το πιο φρέσκο, το ανανεωμένο. Όταν λοιπόν το κράτησα, τις πρώτες μέρες λέω μεγάλο. Το συνήθισα 20 μέρες. Όταν το επέστρεψα και ξαναγύρισα στις 4,4 ή 4,3 ίντσες οθόνη, είπα, όχ, θα βγάλω τα μάτια μου εδώ πέρα. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Δεν προτρέπω κάποιον, ούτε θέλω να σας αλλάξω τη γνώμη για το τι είναι μεγάλο ή τι είναι μικρό. Ο καθένας το ξέρει για τον εαυτό του αυτό. Όμως, πιστεύω ότι είναι θέμα συνήθειας και ξεσυνήθειας. Τα πάντα μου έλεγε ένας καθηγητής παλιά στο Λύκειο, ότι είναι θέμα το να συνηθίζεις και να ξεσυνηθίζεις εύκολα. Δηλαδή, ουσιαστικά να προσαρμόζεσαι, και το έχω κρατήσει ακόμα. Σε ό,τι αφορά λοιπόν γενικά το LG Optimus G Pro, εγώ έχω μείνει πολύ ευχαριστημένος. Είναι μια σχετικά λεπτή και ελαφριά συσκευή, αν έχεις στο μυαλό σου το μέγεθός της, έτσι, 5,5 ίντσες. Η οθόνη είναι αυτό που θα σας μείνει, είναι πάρα πολύ καλή. Δηλαδή αυτή την καθαρότητα, όπως έλεγα και κατά τη διάρκεια του βίντεο, ότι καθαρίζει το μάτι, ομβληστροειδής, πραγματικά βλέπεις λεπτομέρεια και φωτεινότητα μέχρι βαθιά μέσα στην οθόνη, σαν να φόραγες γυαλιά μυωπίας μέχρι τώρα. Η κάμερα είναι πολύ καλή, θα βγάλετε πολύ ωραίες φωτογραφίες και αρτιστικ, ας πούμε, έτσι από εδώ, από εκεί θα φωτογραφίσετε, θα κάνετε, θα σας αφήσει απόλυτα ικανοποιημένους με την ποιότητά της. Video Full HD, πολύ δυνατό LED flash, έχει NFC, μπαταρία 3100 mAh, μπροστινή κάμερα 2,4 MP, κάρτες microSD 16 ενσωματωμένη, Snapdragon 600, το καλύτερο που έχουμε τώρα, ας πούμε, στο 1,7 GHz, 2 GB μνήμη RAM, νομίζω ότι είναι μια πάρα πολύ δυνατή συσκευή, σε μια κατηγορία βέβαια που υπάρχει Note 2 και κάποια άλλα ταμπλετόφωνα. Εκτιμώ όμως ότι, εντάξει, το Note 2 κυκλοφορεί και ένα χρόνο, κοντεύει, είναι 10 μήνες που κυκλοφορεί. Εδώ πέρα έχουμε μια πιο εξελιγμένη συσκευή, τόσο σε ό,τι αφορά και την ανάλυση της οθόνης, αλλά και τον επεξεργαστή. Νομίζω ότι μπορείτε να πάτε να το τσεκάρετε, να το δείτε, και αν ταιριάζει στο χέρι σας, να ξέρετε ότι θα μείνετε ικανοποιημένοι από το ταμπλετόφωνο LG Optimus G Pro. Κυκλοφορεί μέσα στο μήνα, τιμή ακόμα δεν έχει ανακοινωθεί. Είμαι ο Κώστας Βλαχάκης και μέχρι το επόμενο επεισόδιο, bye bye!